Η αυτογνωσία έχει μόνο και ένα σκοπό. Να αποδείξει και να δείξει τον άνθρωπο, σε όλους μας, ότι δεν υπάρχει τίποτα το ελαττωματικό, το ελλειπές πάνω μας. Το εναντίον είμαστε ολόκληροι. Για τα δεδομένα του νου είμαστε τέλειοι. Όπως ακριβώς είναι το σύμπαν. Αυτό σημαίνει ότι είμαι συμπατικός. Αυτό προσπάθησε να πει ο Σωκράτης και εμείς αναλύουμε ανοησίες για το τι είπε. Αυτό είπε και ο Ιησούς, αυτό λέει και ο Μαχαράς, αυτό λέει κάθε δάσκαλος. Ότι σταμάτα να πιστεύεις αυτό που σου είπε ο μπαμπάς σου, η μαμά σου, η κοινωνία, ότι δεν τα κατάφερες, ότι πρέπει να γίνεις πιο ψηλός, πιο χοντρός, πιο ξανθός, πιο μελαχρινός, να αποκτήσεις πτυχία, να μην αποκτήσεις πτυχία, να πας στα βουνά και δες ότι όλα αυτά είναι ανοησίες στο νου σου. Γιατί σαν ως ζωή είσαι τέλεια, όπως τέλεια είναι η ζωή. Ανεξάρτητα αν συμβαίνουν πράγματα στη ζωή, πράγματα δημιουργούνται, πεθαίνουν, αν υπάρχουν ατέλειες, γιατί αν δείτε ένα δέντρο από κοντά, έχει πάρα πολλές ατέλειες για το νου πάλι, ενώ στο σύνολό του είναι τέλειο. Αντί να δεις την αρμονία και την τελειότητα που υπάρχει ήδη μέσα σου, ακούς ειδικά στις μέρες μας τον κάθε έναν ο οποίος σου λέει ότι δεν είσαι αρκετά καλός, δεν είσαι αρκετά ψηλός και πήγαινε στον καθρέφτη να φωνάξεις, να περπατήσεις πάνω σε κάρβουνα, να λυγίσεις βέργες, να πάρεις πτυχία, να γίνεις δυνατός. Αν έχεις 1.000 ευρώ να τα κάνεις 10.000 ευρώ και αν έχεις 10.000 ευρώ να τα κάνεις 100.000 ευρώ. Στο μεταξύ, όλη η επικοινωνία από όλα τα μέσα, Facebook, τηλεόραση, είσαι με λιγότερα μαλλιά. Πάρε αυτό το προϊόν και θα σου βγάλουν πολλά μαλλιά και θα γίνεις πολύ σεξι, άρα θα γίνεις πολύ αγαπητός. Πάρε και το κατάλληλο ρολόι και το κατάλληλο αυτοκίνητο και έτσι θα είσαι αποδεκτός. Αυτό προσπαθεί να μας πει ένας σοφός. Ότι όλα αυτά τα αντικείμενα τα αποκτάς επειδή έχεις πιστέψει ένα μεγάλο ψέμα. Ότι είσαι ελλειπής, ενώ είσαι ολόκληρος.